Σε αυτό το σημείο να πάμε στο τελευταίο αντίο, στο Μίμη Παπαϊωάννου. Εκεί βρίσκεται ο Σπύρος Σιγούρος και όχι μόνος του από ό,τι βλέπω. Έλα Σπύρο μου. Συνεχίζει το λαϊκό προσκύνημα, Ζήνα, εδώ στην Αγία Τριάδα. Θέλω να σου πω ότι έχουμε την τιμή να έχουμε τον έτερο Μίμη, τον έτερο κορυφαίο του ελληνικού ποδοσφαίρου, τον στρατηγό, τον Μίμη Δωμάζο μαζί μας, να μας πει δύο κουβέντες για τον Μίμη Παπαϊωάννου. Ναι, εγώ με τον Μίμη έπαιξα και σαν αντίπαλος και σαν συμπαίχτης. Παίξαμε και στην ΑΕΚ εδώ. Όταν ήρθα, θυμάμαι τότε, και μου έκανε μεγάλη εντύπωση ότι μου έδωσε τη φανέλα με το 10 και μου είπε πάρ' την εσύ, γιατί εντάξει τη φόραγα και όταν παίξαμε και στην εθνική ομάδα και μου έκανε μεγάλη εντύπωση γιατί εκείνος φόραγε τη φανέλα της ΑΕΚ, την είχε τιμήσει πάρα πολύ. Θέλω ακόμη να πω ότι... Συγκινημένος είστε, ναι, σήμερα πολύ. Πολύ. Παίξαμε... Ναι. Σας ακούει από το... Παίξαμε... Πολύ συγκινημένος είστε, πάρα πολύ. Παίξαμε στο Παγκύπριο, με είχε καλέσει στην Αμερική. Και νομίζω ότι ο άνθρωπος αυτός που έφυγε άφησε ένα μεγάλο όνομα. Νομίζω ότι το ελληνικό ποδόσφαιρο φτώχυνε πάρα πολύ που έφυγε ο Μίμης. Μάλιστα. Ήσασταν από τους τελευταίους δημοτικούς και εσείς και εκείνος, άνθρωποι της φανέλας, άνθρωποι σημαίες, σύμβολα των ομάδων σας και του Παναθηναϊκού, εσείς και της ΑΕΚ εκείνος. Είναι αυτό που θα λείψει σήμερα? Κοίταξε, δεν ήμασταν επαγγελματίες, ήμασταν ερασιτέχνες. Παίζαμε για τη φανέλα, για την αξιοπρέπειά μας, για τον κόσμο και για την ομάδα μας. Όχι μόνο εγώ, αλλά και όλα τα παιδιά τότε, εκείνη την εποχή. Μάλιστα. Αυτή είναι η Σπύρο, πραγματικά ήταν κορυφαία αυτή η στιγμή που βλέπεις το Μίμη Δωμάζο να μιλά για το Μίμη Παπαϊωάννου. Πραγματικά δύο κορυφαίοι Έλληνες ποδοσφαιριστές. Υποκλήθηκαν πολύ στο ταλέντο τους. Σήμερα η τελευταία υπόκληση είναι από το Μίμη Δωμάζο στο Μίμη Παπαϊωάννου για το τελευταίο αντίο. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που μοιράστηκε αυτές τις αλήθειες με τους τηλεθεατές και να δούμε τι σου είπαν και άλλοι που ήρθαν εκεί, τόσο ο Νίκος Αργκάνης, ο κύριος Νεστορίδης και ο κύριος Ορφιδόπουλος. Παρακαλώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Μια κουβέντα να μας πείτε για τον... Για το Μίμη Παπαϊωάννου. Αυτός είναι ο άνθρωπος για τώρα που δεν έκανε τα χταρά. Ποιος δεν θυμάται τα καλύτερα για αυτόν τον άνθρωπο. Ωραία. Αλλά έχω να πω 2-3 πραγματάκια που τα θυμάμαι από την Αλάνα που παίζαμε. Ήταν ο Παπαϊωάννου, ο Σιδέρης, ο Κούδας και ο Δωμάζος. Σκοτωνόντουσαν ποιος θα πάρει τη φανέλα του. Καταλαβαίνετε ότι έχει γενιές μπροστά του που μεγάλωσε και θα το θυμόμαστε όλοι για τα καλύτερα, γιατί ήταν πραγματικά ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Ήμουν μικρός όταν άκουγα το όνομά του, δεν πρόλαβα να τον δω στο γήπεδο, όμως έφυγε ένας πολύ μεγάλος ποδοσφαιριστής, ένας ακόμα πολύ μεγαλύτερος άνθρωπος και αυτό τον κατατάσσει ως μύθο.